Γεια σας. Αυτό το βίντεο σκεφτόμουν αρκετό καιρό να το κάνω. Βέβαια έπρεπε να περάσουν σχεδόν 6 μήνες από όταν απολύθηκα για να τα αποφασίσω. Αλλά είχε μείνει, πώς το λένε, γύριζε στο μυαλό μου συνέχεια, και αυτό διότι θυμόμουν ότι όταν ήταν να πάω εγώ στρατό πριν ένα χρόνο περίπου, είχα ψάξει στο ίντερνετ για διάφορες πληροφορίες, διάφορα άρθρα ή άλλα άτομα που έχουν γράψει οτιδήποτε που να έχει σχέση με το Asperger, τη διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και το ΣΑΤΟ. Πώς δηλαδή αντιμετωπίστηκαν εκεί μέσα, τι εμπειρία είχαν, και δεν είχα βρει τίποτα. Δεν είχα βρει τίποτα απολύτως όμως, και μου είχε κάνει εντύπωση. Μιλάμε για πλήρη απουσία οτιδήποτε. Και επειδή καταλαβαίνω ότι πολλοί μπορεί να που έχουν οι ίδιοι στην οικογένειά τους άτομα με τέτοια θέματα που πρόκειται ή είναι στο στρατό, πρόκειται να πάνε ή είναι στο στρατό, μπορεί να έχουν ένα άγχος, να αγωνιούν για αυτό το θέμα, και έτσι θα ήθελα να πω 2-3 πράγματα. Δεν θέλω να κουράσω με μεγάλο βίντεο όπως την προηγούμενη φορά, και ήδη έκανα μεγάλο πρόλογο. Γι' αυτό τώρα θα πω κατευθείαν στην ουσία. Αυτό που θα ήθελα να πω καταρχήν, να ξεκινήσω με αυτό, είναι ότι όσο και αν ακούγεται περίεργο, τελικά στο στρατό φοβούνται πολύ περισσότερο τα ψυχολογικά προβλήματα παρά τα σωματικά. Και αυτό συμβαίνει διότι το ψυχολογικό είναι πολύ πιο απρόβλεπτο. Ενώ στο σωματικό μπορείς να εξετάσεις κάποιον και να δεις αν το παίζει κιόλας. Γιατί υπάρχουν και αυτά στο στρατό, έτσι. Το τι είδαν τα μάτια μου μπορεί να το παίζουν άλλους και να γλιτώσουν αγκαρίες. Στο σωματικό λοιπόν, όπως έλεγα, εντάξει, μπορείς να το εξετάσεις τον άλλον. Υπάρχουν κάποια κριτήρια αρκετά σαφή, τέλος πάντων συγκεκριμένα, και μπορούν να ξέρουν με ένα ικανοποιητικό ποσοστό αν υπάρχει πρόβλημα ή όχι. Ενώ στο ψυχολογικό είναι λίγο πιο πρόβλημα τα πράγματα. Δεν είναι τόσο εύκολο να ξέρουν πώς θα αντιδράσει ο άλλος, και αν ξαφνικά θα κάνει καμιά έκρηξη και θα αρχίσει να βαράει, θα τραβήξει ένα μαχαίρι, θα αυτοκτονήσει. Και συνέχεια και εμένα μου έκανε κατάπληξη, αλλά όντως ισχύει αυτό το πράγμα. Απ' την άλλη όμως, μην περιμένετε οι ψυχολόγοι του στρατού να ξέρουν εξειδικευμένους όρους όπως το Asperger. Ναι, για αυτούς είναι εξειδικευμένος όρος. Αυτό που βλέπουν είναι το ότι αγχώνεται ο άλλος, ότι αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα, και εκεί, όπως ήδη είπα, μπορεί να ενισχύσουν πολύ. Τώρα, στη δική μου περίπτωση, αυτό που μπορώ να πω είναι ότι από όταν μπήκα στο κέντρο, περάσαμε ψυχολόγο κατά την κατάταξη, και εκεί είπα πληροφοριακά το τι συμβαίνει. Ο ψυχολόγος εκεί δεν ήξερε, αλλά παρόλα αυτά μου είπε και αν χρειαστώ κάτι να πάρω στο γραφείο του. Και τελικά δεν μου δώσανε όπλο στο κέντρο, δεν κατάλαβα ποτέ, έγινε μπέρδεμα, και αυτό δεν είναι της παρούσης. Η ουσία είναι ότι τελικά δεν πήρα όπλο ποτέ, και από ό,τι κατάλαβα από όλο αυτό είναι ότι αν κάτι δεν το θέλεις στο στρατό, δεν θα αναγκάσουν να το κάνεις. Εάν έτσι τους πεις ότι δεν νιώθω καλά να πάρω όπλο, δεν θα σου δώσουν. Έτσι και εμένα, παρότι έγινε μπέρδεμα το οποίο δεν θα αναλύσω εδώ, τελικά βγήκα Ιώτα 4 και τελείωσα ως Ιώτα 4 τη θητεία μου. Και εγώ δεν είχα ειλικρινά προσωπικά
τόσο ηθικό θέμα ένα παρόπλο, όσο το ότι ένα από τα χαρακτηριστικά του Άσπεργερ έχω πρόβλημα ευαισθησίας στην ακοή.